που λένε, τα έχουν υποβαθμίσει όλα. Τους ενδιαφέρει? Δεν τους ενδιαφέρει. Τους ενδιαφέρει αν εμείς έχουμε υγεία, αν έχουμε παιδεία? Δεν ενδιαφέρει κανέναν. Γιατί μας θέλουν αναλφάβητους, να μην ξέρουμε ούτε τι γράφουμε, ούτε τι λέμε, να μας λένε αυτοί τι θα κάνουμε. Μας θέλουν άρρωστους, δεν τους ενδιαφέρει αν έχουμε υγεία, δεν τους ενδιαφέρουν τα νοσοκομεία μας. Ούτε ο τουρισμός μας τους ενδιαφέρει. Τους ενδιαφέρουν οι πόροι της Ελλάδας, της Κρήτης, ο αέρας μας, το νερό μας, ότι αναπνέουμε, τον ήλιο μας, αυτά τους ενδιαφέρουν. Θα τους αφήσουμε? Το ότι μας έχουν κόψει τα πάντα και έχουμε γονατίσει όλοι, αυτό το ξέρουμε. Τα λέμε, τα ξαναλέμε, τις περικοπές τις ξέρουμε. Μας έχουν γονατίσει γιατί? Για να είμαστε οι δούλοι της Ευρώπης? Όχι. Ας αφήσουμε άλλες χώρες να έχουν το προτέρημα, εμείς δεν θα είμαστε. Αυτά είχα να πω. Πρόσωπο φορέων δεν έχω άλλον, αλλά αν θέλει κάποιος να πάρει το λόγο, μπορεί να τον πάρει. Πολύ καλημέρα σας. Δεν με ξέρετε, δεν σας ξέρω, δεν είμαι από εδώ, περαστικός είμαι. Αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, τέρμα από πολιτικές και μαλακίες, συντελείται μια γενοκτονία. Μια γενοκτονία συνειδητοποιημένη από κάποιους που την έχουν σχεδιάσει εδώ και πολλά χρόνια. Το φάρμακο λέγεται Ευρωπαϊκή Ένωση και τον πιπιλίζουν ολημεροί στα μέσα μαζικής εξημέρωσης, γιατί εξυπηρετούν τους γνωστούς και άγνωστους. Πρέπει να αποφασίσουμε και να πάρουμε αποφάσεις συγκεκριμένες. Ποιες είναι αυτές? Κάθε μέρα εδώ. Κάθε μέρα συζήτηση, κάθε μέρα κουβέντα. Τέρμα τα λόγια, τέρμα τα κομματόσκυλα, τέρμα όλοι. Η Ελλάδα κινδυνεύει, πάρτε το χαμπάρι. Έχουμε παιδιά, έχουμε οικογένεια. Όποιος το συνειδητοποιήσει αυτό, είναι μαζί μας. Ευχαριστώ πολύ. Ένα χαιρετισμό θέλει να απευθύνει στη συγκέντρωση ο εκπρόσωπος του ΣΥΡΙΖΑ. Καλημέρα. Χαιρετίζουμε και εμείς στο ΣΥΡΙΖΑ τις σημερινές απεργιακές συγκεντρώσεις στην Ιεράπετρα και σε όλη την Ελλάδα. Πιστεύουμε ότι οι σημερινές απεργιακές συγκεντρώσεις μπορεί να είναι το πρώτο βήμα της έναρξης ενός μεγάλου αγώνα του λαού μας για να αποδεσμευτούμε από τα δεσμά της εσωτερικής και της εξωτερικής τρόικας. Μπορεί να είναι μια αρχή νέων αγώνων, όπως όλη την προηγούμενη περίοδο μας δίδαξε ο λαός μας ότι ξέρει να αγωνίζεται και μπορεί να στέκεται στα πόδια του. Αν βλέπουμε media, αν βλέπουμε τηλεόραση και όλα αυτά, αν είδαμε τις προηγούμενες μέρες την κινητοποίηση στην Ισπανία και στην Πορτογαλία, μπορούμε να δούμε ότι οι λαοί της Ευρώπης ξέρουν και μπορούν να δώσουν ένα μεγαλειώδη κοινό αγώνα. Και δεν είμαστε μόνοι μας. Καθήκον μας εδώ